Καλησπέρα Ιντερνετ Αρκανούβης εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ special unboxing. Κάτι που ήθελα να το πάρω εδώ και καιρό για να κάνω πολύ καλύτερα βιντεάκια έτσι ώστε να με ακούτε και πολύ καλύτερα. Το Razer Series. Το μικρόφωνο της Razer που για μένα έχει πάρα πολύ καλή ποιότητα ήχου. Μπορεί λογικά και στο τέλος του βιντεάκι να δούμε και να σας κάνω και ένα sample μεταξύ της βιντεοκάμερας, των ακουστικών μου και του καινούργιου μικροφόνου. Το συγκεκριμένο μικρόφωνο της Razer κοστίζει μπροστά στα 2 εκατοστάρικα, ανάλογα που θα το βρείτε. Έχει ένα πάρα πολύ καλό ποιότητα κουτί που το βλέπουμε. Στο τέλος του unboxing θα δούμε και κάποια χαρακτηριστικά. Εδώ ας ξεκινήσουμε το unboxing. Πορτάκι. Welcome call of the Razer. Θα το δούμε μετά το κουτί. Ο παφρός. Και το μικρόφωνο. Φαρή πράγμα. Το μόνο κακό που έχει, παιδιά, είναι ότι δεν έχουν βάλει το σφουγγαράκι που μπαίνει μπροστά, οπότε με οτιδήποτε χρειαστείτε τέτοιο θα πρέπει να το πάρετε εξτρά. Το μικρόφωνο, το κουμπάκι του χειρισμού είναι εδώ πέρα. Εδώ είναι για να κλείνουμε το μικρόφωνο. Εννοείται ότι έχει φωτάκια. Το συνδέουμε. Βλέπουμε ότι έχει μέσα στο κουτί. Ναι. Ναι. Μερικά κολλητικά της Razer, το βιβλιαράκι με τις οδηγίες. Λογικά στο testing που θα κάνω θα δείτε και την ποιότητα του ήχου. Εξτρά, εκτός από το noise cancelling για να κάνει καλύτερα τον ήχο, έχουν και stand για να μπαίνει όρθιο από εδώ, σε όρθια βάση, που το ανάβει, και μια οθονίτσα για να βλέπουμε ποια είναι τα mode που χρησιμοποιούμε. Συγκεκριμένη έχει 4 mode, το βλέπουμε και στο κουτί. Εδώ. Εδώ. Έχει κεντρικό, surround. Αυτό είναι σε περίπτωση που θέλουμε να γράψουμε χώρο. Αν είμαστε σε ένα γραφείο και θέλουμε να γράψουμε χώρο, θα το χρησιμοποιήσουμε. Και θέλουμε να κάνουμε συνέντευξη σε κάποιον για 2 άτομα, δεξιά-αριστερά. Διάφορα mode, έτσι ώστε να ακούγεται πάρα πολύ καλά. Το συγκεκριμένο έχει HDR recorder, οπότε ο ήχος που γράφει είναι πολύ καλύτερος. Και όπως είπα και στην αρχή, λογικά θα κάνω και μετά το τέλος του βίντεο ένα sample μεταξύ ήχων των 3 διαφορετικών. Βέβαια τον ένα τον ακούτε ήδη, είναι από την κάμερα, θα ακούσετε και από το μικρόφωνο και από αυτό το καινούργιο μικρόφωνο. Και από πάνω το μόνο που μου αρέσει περισσότερο είναι το στυλ του, θυμίζει αιτήλα. Και βέβαια πιστεύω ότι θα έχει πολύ καλύτερο ήχο για τα βιντεάκια που θα κάνω από εδώ και πέρα. Αυτό ήταν το unboxing το σημερινό, δεν ήταν πολύ μεγάλο. Βέβαια σήμερα τα νέα ήταν περισσότερα της Nintendo. Και όπως δεν ξέρουν, σήμερα ήταν το reveal που κάνανε για το Nintendo Switch.
και λένε τι θα έχει και πόσο θα κάνει, τι παιχνίδια θα έχει. Αυτό για το unboxing. Γεια σας και καλό βράδυ. Όπως είπα στο βιντεάκι, στο τέλος του βίντεο θα σας γράψω, θα κάνω ένα sample με ήχους για να δείτε και τη διαφορά, πώς ακούγονται διάφορα συστήματα. Το βιντεάκι ήταν γραμμένο από τη βιντεοκάμερά μου και έτσι ακούσατε και τον ήχο εκεί πέρα. Τώρα ακούτε τα ακουστικά μου που είναι τα Rockar, τα Cave XTD 5.1 digital. Πολύ καλής ποιότητας ακουστικά, αλλά βέβαια δεν είναι μικρόφωνο ακουστικό, είναι λογικό να μην έχει και πολύ καλή ποιότητα. Αυτό ήταν το sample που ακούτε από τα ακουστικά και να πω και ένα το παπά στο πακέτο. Τώρα ακούτε τον ήχο από το καινούργιο μικρόφωνο της Razer που έχω πάρει, το Cyrus, και αυτός έχω στις φωνές μου μέσα του Cyrus. Και όπως είπα και πριν, ο παπάς ο Φακής έφαγε πακιά-πακί, απάκια-πάκια τα φακί. 1-2, 1-2, τεστ, δοκιμή.